Τα τελευταία χρόνια τα τατουάζ έχουν γίνει μόδα, αλλά είναι πολλοί αυτοί που θέλουν να απαλλαγούν από αυτά. Με ποιες μεθόδους μπορούμε σήμερα να αφαιρέσουμε ένα τατουάζ? Η μόνη αποδεκτή μέθοδος για να αφαιρέσουμε ένα τατουάζ σήμερα είναι το λέιζερ και μάλιστα το Q-Switch Laser. Είναι το μόνο που μπορεί να εγγυηθεί σωστή αφαίρεση χωρίς σημάδια και ουλές. Ποια είναι η πλέον ασφαλής και αποτελεσματική μέθοδος αφαίρεσης τατουάζ με λέιζερ? Ουσιαστικά το λέιζερ το οποίο χρησιμοποιούμε στην αφαίρεση των τατουάζ είναι το λεγόμενο Q-Switch Laser. Πρόκειται για λέιζερ που εκπέμπουν σε πολύ μικρή διάρκεια παλμού, πικοσεκόντ ή νάνοσεκόντ, με αποτέλεσμα έτσι να σπάνε τα κοκκία της χρωστικής και να μπορούμε έτσι να εξαλείψουμε τα περισσότερα σχεδόν χρώματα που μπορεί να έχει ένα τατουάζ. Πείτε μας περισσότερα για τη χρήση αυτού του μηχανήματος, πώς λειτουργεί για να σβήσει το μελάνι του τατουάζ. Το Q-Switch Laser είναι ένα πολύ εξειδικευμένο λέιζερ, το οποίο έχει διάφορα μήκη κύματος. Μπορεί για παράδειγμα να είναι αλεξανδρίτης ή μπορεί να είναι anti-YAG. Αλλά η τεχνολογία Q-Switch σημαίνει ότι έχει πολύ μικρή διάρκεια παλμού, η οποία κυμαίνεται από πικοσεκόντ μέχρι νάνοσεκόντ. Επομένως, με ένα φαινόμενο που ονομάζεται φωτοακουστικό φαινόμενο, η δέσμη του λέιζερ πάει και ουσιαστικά καίει τα κοκκία της χρωστικής, τα σπάει σε πολύ μικρότερα τεμάχια και στη συνέχεια αυτά απορροφώνται και αποβάλλονται από τον οργανισμό μας μέσω της λυμφικής κυκλοφορίας. Υπάρχουν διάφορα μήκη κύματος που πιάνουν διαφορετικά χρώματα. Για παράδειγμα, το Q-Switch Αλεξανδρίτη πιάνει τα πιο σκουρόχρωματα του, ενώ το Q-Switch Anti-YAG πιάνει τα κόκκινα και τα πιο ανοιχτόχρωμα τατουάζ. Ποια είναι η διαδικασία αφαίρεσης του τατουάζ? Ο ασθενής επισκέπτεται την κλινική, ουσιαστικά ελέγχουμε το τατού, πόσο μεγάλο είναι και αν μπορεί να γίνει σε μία συνεδρία. Εφαρμόζεται συνήθως τοπική αναισθητική κρέμα. Σε κάποια τατουάζ τα οποία μπορεί να είναι πολύ μεγάλα, μπορεί να κάνουμε ακόμη και ενέσιμη αναισθησία. Τοποθετούμε ειδικά γυαλιά στον ασθενή και ο χειριστής φυσικά φοράει τα γυαλιά του, γιατί πρόκειται για μια πολύ ισχυρή δέσμη λέιζερ και στη συνέχεια σαρώνουμε όλο το τατού. Ανάλογα με τα χρώματα τα οποία έχει, μπορεί με ένα μήκος κύματος να περάσουμε για παράδειγμα τα πιο σκουρόχρωμα σημεία και με ένα άλλο μήκος κύματος τα πιο ανοιχτόχρωμα, έτσι ώστε να έχουμε πλήρη αφαίρεση ενός τατουάζ. Τι πρέπει να προσέξει ο ασθενής πριν και μετά την αφαίρεση? Πριν την αφαίρεση θα πρέπει ο ασθενής να προσέξει το δέρμα του να είναι άθικτο, να μην έχει κάποιο τραυματισμό ή κάποιο ερεθισμό, να μην έχει δηλαδή κάποια δερματίτιδα ή κάποια αμυχή στο δέρμα του και φυσικά να μην είναι μαυρισμένος πολύ ή καμένος από τον ήλιο. Μετά, αυτό το οποίο θα πρέπει να προσέξει ο ασθενής είναι να χρησιμοποιήσει τις κατάλληλες κρέμες που θα συστήσει ο δερματολόγος, έτσι ώστε να έχουμε ταχεία επούλωση και πολύ πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Ποιοι παράγοντες καθορίζουν πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να αφαιρεθεί ένα τατουάζ? Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που το καθορίζουν αυτό. Το μέγεθος ενός τατουάζ είναι πολύ σημαντικό. Ένα πολύ μεγάλο τατουάζ θα χρειαστεί σπάσιμο σε συνεδρίες, καθώς δεν μπορούμε σε μία συνεδρία να το περάσουμε ολόκληρο. Τα χρώματα του τατουάζ. Τα πιο σκουρόχρωμα τατού αφαιρούνται πολύ πιο εύκολα. Καφέ, μαύρο, γκρι. Ενώ πιο ανοιχτόχρωμα, το κόκκινο, το κίτρινο, το ανοιχτό πράσινο είναι πιο δύσκολα χρώματα. Άλλοι παράγοντες είναι το πόσο πρόσφατο είναι ένα τατουάζ. Το βάθος ενός τατουάζ παίζει επίσης πολύ σημαντικό ρόλο, καθώς επίσης και αν έχει γίνει από επαγγελματία ή όχι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί στον επαγγελματία ουσιαστικά το χρώμα βρίσκεται στην ίδια στιβάδα του δέρματος και δεν υπάρχουν διακυμάνσεις, ενώ σε ένα ερασιτεχνικό τατουάζ μπορεί το βάθος να ποικίλει και έτσι να μην έχουμε σωστή και πλήρη αφαίρεση. Αφαιρούνται όλα τα τατουάζ? Πλέον με τη σύγχρονη τεχνολογία αφαιρούνται σχεδόν όλα τα χρώματα στα τατουάζ. Σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολα τα σκουρόχρωμα τατουάζ, αλλά πλέον μπορούμε να επέμβουμε και στο πράσινο χρώμα και στο κίτρινο και στο γαλάζιο που ήταν δύσκολα χρώματα παλιότερα. Επίσης, μια δυσκολία υπάρχει πάντα όταν το τατουάζ εντοπίζεται σε περιοχές με τρίχες. Για παράδειγμα, στα φρύδια,
στο τριχωτό της κεφαλής. Εκεί μπορεί να αποχρωματιστούν και οι τρίχες. Όπως επίσης και τα τατού που αποτελούν μόνιμο μακιγιάζ. Και αυτά θέλουν ιδιαίτερη προσοχή στην αφαίρεσή τους, ώστε να μην τραυματίσουμε τις δομές του προσώπου. Πόσες συνεδρίες απαιτούνται για την αφαίρεση τατουάζ? Ο αριθμός των συνεδριών εξαρτάται από το πόσο μεγάλο είναι ένα τατουάζ και από τα χρώματα τα οποία έχει. Συνήθως ένας μέσος όρος από 5 συνεδρίες μέχρι και 10 συνεδρίες σε πιο δύσκολα τατουάζ με πολλά χρώματα είναι αρκετός για να εξαλείψει ένα τατουάζ. Ποια μεσοδιαστήματα μεσολαβούν μεταξύ τους? Συνήθως οι θεραπείες γίνονται με μεσοδιαστήματα των 4 με 6 εβδομάδων, έτσι ώστε να δώσουμε το χρόνο στο δέρμα να επουλωθεί πλήρως πριν την επόμενη συνεδρία. Υπάρχει πόνος κατά την αφαίρεση του τατουάζ? Υπάρχει μια ήπια αίσθηση θερμότητας και ζέστης στην περιοχή, μια ελαφριά ενόχληση θα την έλεγα περισσότερο, καθώς τοποθετείται στην περιοχή αναισθητική κρέμα ή ακόμη και ενέσιμη αναισθησία σε κάποιες περιπτώσεις. Επομένως, είναι απόλυτα ανεκτή η διαδικασία από τον ασθενή. Αφήνει ουλές αυτή η μέθοδος? Όταν γίνεται χρήση του Q-Switch Laser, είτε αυτό είναι ND Young είτε Αλεξανδρίτης, δεν έχουμε ουλές, γιατί λειτουργεί μέσω του φωτοακουστικού φαινομένου, δεν λειτουργεί μέσω της θερμότητας και του καψίματος. Επομένως, δεν έχουμε λύσει τη συνέχεια του δέρματος, με αποτέλεσμα να μην έχουμε και ουλές. Υπάρχουν επιπλοκές και ποιες μπορεί να είναι αυτές? Σοβαρές επιπλοκές από τη χρήση του κατάλληλου laser, του Q-Switch Laser, δεν υπάρχουν. Αυτό το οποίο μπορεί να παρατηρηθεί είναι μια ήπια απολέπιση της περιοχής όπου έγινε το τατουάζ, πιθανώς κάποια εκχύμωση σαν μελανιά ή μικρό αιμάτωμα στο σημείο που θα γίνει το τατουάζ, αλλά όλα αυτά απορροφώνται και δεν έχουμε κάποια μακροχρόνια ανεπιθύμητη ενέργεια. Μπορούμε να το κάνουμε σε οποιαδήποτε περίοδο του χρόνου? Πιο σωστό είναι η αφαίρεση του τατουάζ να γίνεται σε περίοδους του χρόνου που δεν υπάρχει έντονη ηλιοφάνεια. Καλό είναι το δέρμα να μην είναι πολύ μαυρισμένο ή κόκκινο από τον ήλιο, να μην υπάρχει απολέπιση και λύση της συνέχειας του δέρματος. Επομένως, σίγουρα ο χειμώνας είναι η πιο κατάλληλη περίοδος. Παρ' όλα αυτά, με τα εξειδικευμένα λέιζερ που υπάρχουν σήμερα και τις σωστές εντάσεις, μπορούμε να επέμβουμε και σε πιο ζεστούς μήνες, με ιδιαίτερη προσοχή βέβαια. Ποιοι παράγοντες διαμορφώνουν το κόστος της αφαίρεσης τατουάζ? Το κόστος της αφαίρεσης ενός τατουάζ εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Καταρχάς, εξαρτάται από το μηχάνημα το οποίο χρησιμοποιείται, καθώς τα εξειδικευμένα μηχανήματα, τα Q-Switch, είναι πολύ ακριβά μηχανήματα. Εξαρτάται από τον γιατρό που θα εφαρμόσει το laser, που πρέπει να είναι εξειδικευμένος δερματολόγος και δεν πρέπει να είναι κάποιος απλός χειριστής ενός laser. Από εκεί και πέρα το κόστος εξαρτάται από το μέγεθος του τατουάζ, από το πόσες συνεδρίες θα απαιτηθούν, κάτι το οποίο έχει να κάνει με τα χρώματα που έχει ένα τατουάζ, με το αν το τατουάζ είναι επαγγελματικό ή όχι, με το βάθος της χρωστικής. Όλοι αυτοί είναι παράγοντες που αυξάνουν τον αριθμό των συνεδριών και κατ' επέκταση και το κόστος. Υπάρχει κάτι που πρέπει να προσέχουμε πριν και μετά τη διαδικασία? Πριν τη διαδικασία θα πρέπει το δέρμα να είναι σωστά προετοιμασμένο, ενυδατωμένο, να μην έχει κάποια φλεγμονή, να μην είναι ξηρό, να μην υπάρχει κάποια αμυχή δερματίτιδα. Εφόσον όλα αυτά είναι εντάξει, μπορεί κανείς να προβεί στην αφαίρεση με πολύ μεγάλη ασφάλεια. Αμέσως μετά είναι απαραίτητη η χρήση αναπλαστικών κρεμών, ενυδατικών κρεμών και αντιλιακού, έτσι ώστε να μην έχουμε επίδραση από τον ήλιο και να έχουμε ένα σωστό αποτέλεσμα. Τι συστήνεται στους ασθενείς που σκοπεύουν να αφαιρέσουν το τατουάζ τους? Οι ασθενείς οι οποίοι θέλουν να αφαιρέσουν ένα τατουάζ θα πρέπει καταρχάς να απευθυνθούν σε ένα εξειδικευμένο κέντρο με το κατάλληλο μηχάνημα. Δεν είναι ένα μηχάνημα που βρίσκεται σε όλα τα δερματολογικά ιατρεία. Είναι πολύ εξειδικευμένο μηχάνημα, πολύ ακριβό μηχάνημα και λίγα είναι τα κέντρα που διαθέτουν
το Q-Switch Laser. Είτε αυτό είναι Anti-Yag, είτε είναι Αλεξανδρίτης. Επομένως, πρέπει κανείς να αναζητήσει τον κατάλληλο γιατρό, το κατάλληλο κέντρο, να δει δουλειές του γιατρού, να δει το πριν και το μετά, να δει live ασθενείς πολλές φορές, έτσι ώστε να επιλέξει σωστά πού θα το αφαιρέσει και να έχει το σωστό αποτέλεσμα. Γιατί να επιλέξει κάποιος την Cosmetic Derma Medicine για την αφαίρεση τατουάζ? Στην Cosmetic Derma Medicine διαθέτουμε Q-Switch Laser τελευταίας γενιάς, Picosecond και Nanosecond, πολύ μικρής διάρκειας παλμού και 2 διαφορετικών μυκών κύματος, τόσο Αλεξανδρίτη όσο και Anti-Yag. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να εγγυηθούμε την αφαίρεση ενός τατουάζ, όσα χρώματα και αν αυτό έχει, όσο μεγάλο και αν είναι, με σωστό τρόπο, χωρίς παρενέργειες και με ασφάλεια.